3 χρόνια της ζωής μου πήγαν χαμένα και έχω να τακτοποιήσω ένα οικονομικό χάος. Και ειλικρινά, πρέπει να το βγάλω από μέσα μου πριν εκραγώ. Γνώρισα τον Κένι σε μια μέρα που θα έπρεπε να είναι βαρετή. Πήγαινα με το Amtrak να επισκεφτώ την αδερφή μου στο Σικάγο, όταν το τρένο χτύπησε κάτι στις ράγες. Δεν ήταν πλήρης εκτροχιασμός, αλλά αρκετός για να προκαλέσει ζημιά στο σασί και να μας αφήσει όλους στη μέση του πουθενά, στην Πενσιλβάνια. Έπρεπε να μεταφέρουν όλους με λεωφορεία σε μια μικρή πόλη για να περιμένουν, ενώ προσπαθούσαν να βρουν λύση. 8 ώρες. Τόσο χρόνο μείναμε κολλημένοι σε αυτή την τυχαία πόλη με ένα εστιατόριο, ένα μπαρ και ένα μίνι μάρκετ. Οι περισσότεροι επιβάτες συνοστίστηκαν στο εστιατόριο, αλλά γέμισε γρήγορα. Κατέληξα στο μπαρ δίπλα με τη τσάντα μου, παραγγέλνοντας ομικρόν με τόνο, τη θλιβερό σάντουιτς είχαν και κοιτάζοντας το κινητό μου για να ενημερώσω την αδελφή μου ότι θα αργήσω. Ο Κένι καθόταν 2 σκαμπό πιο πέρα, επίσης με αποσκευές. Έκανε ένα αστείο για το ότι το σύμπαν πρέπει να θέλει πραγματικά να εκτιμήσουμε τις μικρές πόλεις της Αμερικής. Γέλασα. Ήταν χαριτωμένος, ψηλός, με ατίθιστα σκούρα ξανθά μαλλιά και ωραία χέρια. Πάντα είχα αδυναμία στα ωραία χέρια. Δεν ξέρω γιατί. Αρχίσαμε να μιλάμε και ανακαλύψαμε ότι πηγαίναμε και οι δύο στην ίδια περιοχή. Είχε πάει για συνέντευξη για μια θέση. Είπε ότι είχε βαρεθεί τη ρουτίνα της εταιρείας και ήθελε να κάνει κάτι σημαντικό. Του είπα ότι δούλευα στη διανομή. Δεν ήταν γοητευτικό, αλλά σταθερό. Μετά από μερικές ώρες συζήτησης και μερικές μπύρες, ανταλλάξαμε αριθμούς. Δεν πίστευα ότι θα βγει κάτι, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά μου έστειλε μήνυμα την επόμενη μέρα και συναντηθήκαμε για καφέ όταν γύρισα από το σπίτι της αδερφής μου. Δεν πήρε τη δουλειά για την οποία είχε πάει για συνέντευξη, αλλά είχε άλλη μια σε αναμονή, είπε, και άλλη μια μετά από αυτή. Πάντα κάτι μεγάλο στον ορίζοντα. Πάντα σχεδόν έτοιμος να αρπάξει την τέλεια ευκαιρία. Στην αρχή δεν με πείραζε. Η αγορά εργασίας ήταν χάλια και αυτός ήταν γοητευτικός. Μετά από 6 μήνες, έλυγε το συμβόλαιο του. Το σπίτι μου ήταν μεγαλύτερο, πιο κοντά στο κέντρο και, ειλικρινά, πλήρωνα ήδη τα περισσότερα από τα ραντεβού μας, αφού τα οικονομικά του ήταν προσωρινά στενά μέχρι να βρει την επόμενη δουλειά. Όταν πρότεινε να συγκατοικήσουμε, μου φάνηκε λογικό. Εκεί άρχισαν να αλλάζουν τα πράγματα. Τον πρώτο μήνα, πλήρωσε το μερίδιό του στον Νίκη στην ώρα του. Τον δεύτερο μήνα, άργησε μια εβδομάδα. Τον τρίτο μήνα, είχε μια ολόκληρη ιστορία για το πως καθυστέρησε μια επιταγή από μια freelance δουλειά, αλλά ότι σίγουρα θα κάλυπτε τον Νίκη του επόμενου μήνα, συν αυτό που χρωστούσε. Δεν τον πίεσα. Μπορούσα να τα βγάλω πέρα με τον Νίκη μόνη μου. Ήταν δύσκολο, αλλά εφικτό. Και ο Κένι ήταν όλη μέρα στο σπίτι, δικτυωνόταν και δημιουργούσε το πορτφολιό του. Έτσι, τουλάχιστον το διαμέρισμα ήταν καθαρό και το δείπνο ήταν συνήθως έτοιμο όταν γυρνούσα σπίτι. Έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν προσωρινό. Οι δικαιολογίες γίνονταν όλο και πιο περίπλοκες. Η νεοσύστατη εταιρεία για την οποία εργαζόταν ο σύμβουλος είχε λογιστικά προβλήματα. Ένας πελάτης είχε καθυστερήσει να πληρώσει ένα τιμολόγιο. Το χρονοδιάγραμμα του έργου είχε παραταθεί. Πάντα κάτι που ήταν πέρα από τον έλεγχό του. Πάντα με μια λύση που ήταν πολύ κοντά. Εν τω μεταξύ, ο τραπεζικός μου λογαριασμός γινόταν όλο και πιο λεπτός. Άρχισα να κάνω επιπλέον βάρδιες. Δούλεψα σε κάποια αποθέματα τα Σαββατοκύριακα. Ο Κένι μου έκανε μασάζ στην πλάτη όταν γυρνούσα σπίτι εξαντλημένη. Μου έλεγε πόσο καταπληκτική ήμουν, πόσο θα με αποζημιώσει όταν θα απογειωνόταν η καριέρα του. Η φίλη μου η Τζέι ήταν η πρώτη που είπε κάτι. Πίναμε καφέ και ανέφερα ότι θα χάσω μια συναυλία επειδή δεν είχα λεφτά. Με κοίταξε και με ρώτησε πόσο καιρό σκόπευα να χρηματοδοτώ τον τρόπο ζωής του Κένι. Έβαλα αμυντική στάση. Είπα ότι ήμασταν ομάδα, ότι οι σχέσεις έχουν τα πάνω και τα κάτω τους, ότι θα έκανε το ίδιο για μένα. Αλλά η παρατήρηση μου έμεινε. Άρχισα να προσέχω περισσότερο. Παρατήρησα πόσο συχνά χρησιμοποιούσε την πιστωτική μου κάρτα για μικρά πράγματα χωρίς να ρωτάει. Πως τα έξοδα για τα ψώνια είχαν διπλασιαστεί από τότε που είχε μετακομίσει, αλλά το ψυγείο μου φαινόταν πιο άδειο. Πως είχε πάντα χρήματα για ένα νέο παιχνίδι ή για ποτά με τους φίλους του, αλλά ποτέ για τους λογαριασμούς. Όταν ανέφερα το γάμο μια φορά, απλά έτσι, μετά την αραβωνιαστική μου ξαδέλφη, φαινόταν σαν να του είχα προτείνει να πηδήξουμε από μια γέφυρα. Είπε ότι δεν ήταν έτοιμος, ότι ο γάμος ήταν σοβαρή υπόθεση, ότι είχαμε μια καλή σχέση. Γιατί να βιαζόμαστε? Δεν επέμεινα. Έπρεπε να το είχα κάνει. Μετά τα πράγματα έγιναν περίεργα καλύτερα για περίπου 1 μήνα. Ο Κένι άρχισε να βγαίνει περισσότερο. Είπε ότι συναντούσε πιθανούς πελάτες, πήγαινε σε εκδηλώσεις δικτύωσης,
συναντούσε παλιούς γνωστούς. Φαινόταν γεμάτος ενέργεια. Είπε ότι τα πράγματα επιτέλους έρχονταν στη θέση τους. Ήθελα να το πιστέψω. Εκείνη την Παρασκευή, η φίλη μου η Μη μου έστειλε μήνυμα και με ρώτησε αν θέλαμε να πάμε για δείπνο μαζί της και το φίλο της. Ο Κένι μου είχε ήδη πει ότι είχε μια εκδήλωση δικτύωσης, οπότε συμφώνησα να το συναντήσω μόνη μου. Έφτασα νωρίς στο εστιατόριο. Η Μη φερόταν περίεργα. Έλεγχε συνεχώς το τηλέφωνό της και μου έριχνε περίεργες συμπονετικές ματιές. Τελικά, ο φίλος της, ο Ρίβεντ, έφτασε και αμέσως άρχισε να μιλάει για κάποια τεχνολογική εκδήλωση στην οποία είχε πάει το προηγούμενο βράδυ. Και τότε το είπε. Ρώτησε αν ο Κένι είχε απολαύσει το open bar, ανέφερε ότι τον είχε δει εκεί με τη μνηστή του. Πρέπει να φαινόμουν μπερδεμένη, γιατί όλοι έμειναν σιωπηλοί. Η Μη έβγαλε το κινητό της, άρχισε να απολογείται, λέγοντας ότι δεν ήταν σίγουρη αν έπρεπε να μου το δείξει, αλλά είχε δει κάτι στο Instagram εκείνο το πρωί που δεν είχε νόημα. Μου έδωσε το κινητό της. Ήταν το προφίλ μιας γυναίκας που δεν αναγνώρισα. Μια ξανθιά που την έλεγαν Ντάρια. Η πιο πρόσφατη ανάρτησή της ήταν από το προηγούμενο βράδυ. Φωτάκια, ποτήρια σαμπάνιας και το χέρι της με ένα διαμαντένιο δαχτυλίδι. Λεζάντα. Ναι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι παντρεύομαι την αδελφή ψυχή μου. Έκανα κύληση στο προφίλ της. Αναρτήσεις τους που χρονολογούνταν τουλάχιστον ένα μήνα πριν. Λεζάντες για τον άντρα μου και το ραντεβού με τον έρωτα της ζωής μου. Σε μία ήταν στην παραλία 2 Σαββατοκύριακα πριν, όταν ο Κένι μου είχε πει ότι θα επισκεπτόταν τους γονείς του στην επαρχία. Ζήτησα συγγνώμη από το δείπνο και είπα στη Μη και τον Ρο ότι θα τους τηλεφωνούσα αργότερα. Πήγα κατευθείαν σπίτι και έλεγξα τον κοινό λογαριασμό της πιστωτικής μας κάρτας στο κινητό μου. Βρήκα χρεώσεις από εστιατόρια που δεν είχα πάει ποτέ. Ένα ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης πριν από 3 εβδομάδες. Μια χρέωση από κοσμηματοπωλείο την προηγούμενη εβδομάδα, $2.800. Τότε κατάλαβα. Της είχε αγοράσει το δαχτυλίδι με τα λεφτά μου. Κάθισα στο παράθυρο του διαμερίσματός μας, κοιτάζοντας όλες τις αποδείξεις μέχρι να σκοτεινιάσει. Γύρω στις 9 ακριβώς, άκουσα το κλειδί του στην κλειδαριά. Μπήκε μέσα, έβγαλε τα παπούτσια του σαν να ήταν μια συνηθισμένη βραδιά. Πήγε κατευθείαν στο ψυγείο, έβγαλε μια μπύρα που είχα πληρώσει εγώ. Τον ρώτησα που ήταν. Απλά δικτυωνόμουν, είπε. Έκανα γνωριμίες. Τα πράγματα πήγαιναν καλά. Τότε τον ρώτησα αν είχε αραβωνιαστεί πρόσφατα. Έπρεπε να δείτε το πρόσωπό του. Πρώτα σοκ, μετά ένα περίεργο χαμόγελο, σαν να ήταν σχεδόν εντυπωσιασμένος που το είχα ανακαλύψει. Όταν το ρώτησα αν είχε κάνει πρόταση γάμου στη ξανθιά κοπέλα από τις φωτογραφίες, απλώς σήκωσε τους ώμους και είπε κάτι σαν «Κοίτα, μπορούμε να μην το κάνουμε αυτό τώρα, δεν σου χρωστάω τίποτα». Έτρεμα. Ξόδεψες τα λεφτά μου, έζησες μαζί μου και έκανες πρόταση γάμου σε άλλη. Του το φώναξα τόσο δυνατά που είμαι σίγουρη ότι το άκουσαν οι γείτονες. Και τότε το είπε. Αυτό που δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό μου. Γύρισε τα μάτια του, πήρε μια γουλιά μπύρα και είπε «Έλα τώρα, πραγματικά πίστεψες ότι θα σου έδινα δαχτυλίδι, είσαι το είδος της κοπέλας με την οποία συμβιβάζονται οι άντρες όταν αποτυγχάνουν». Δεν απέτυχα. Δεν θυμάμαι να αποφάσισα συνειδητά να το χτυπήσω, αλλά ξαφνικά η γροθιά μου το χτύπησε δυνατά στο στήθος. Σκόνταψε προς τα πίσω, χύνοντας μπύρα στο πουκάμισό του. Πριν προλάβει να συνέλθει, το χαστούκισα στο πρόσωπο, αφήνοντας ένα κόκκινο σημάδι στο μάγουλό του. Του είπα να φύγει, να μαζέψει τα πράγματά του και να φύγει. Προσπάθησε να διαφωνήσει, είπε ότι υπερβάλλω. Πήρα το σακίδιο του από το γάντζο δίπλα στην πόρτα και άρχισα να ρίχνω μέσα ομικρόν με τόνο, τι έβρισκα. Το φορτιστή του από τον μπάγκο, μερικά μπλουζάκια από τη στίβα με τα καθαρά ρούχα, του τα πέταξα και του είπα ότι αν δεν είχε φύγει σε 5 λεπτά, θα τηλεφωνούσα στη νέα αραβωνιαστικιά του και θα της έλεγα τα πάντα. Αυτό τον έκανε να κινηθεί. Πήρε μερικά απαραίτητα πράγματα, μουρμουρίζοντας ότι θα επέστρεφε αργότερα για τα υπόλοιπα. Του είπα να συνεννοηθεί με τον ιδιοκτήτη γιατί δεν θα τον άφηνα να ξαναμπεί. Έκλεισε την πόρτα με δύναμη καθώς έβγαινε. Την επόμενη μέρα άλλαξα τις κλειδαριές, έβαλα τα υπόλοιπα πράγματά του σε σακούλες σκουπιδιών δίπλα στον κάδο, μπλόκαρα τον αριθμό του, το email του, τα social media του. Αλλά ο εφιάλτης δεν είχε τελειώσει. Όταν έλεγξα πιο προσεκτικά τους λογαριασμούς μου, συνειδητοποίησα πόσο μεγάλη ήταν η ζημιά. Πάνω από $2.700 χρεώθηκαν στις κάρτες μου μόνο τους τελευταίους 2 μήνες. Συνδρομές που δεν είχα εγκρίνει ποτέ. Λογαριασμοί από εστιατόρια που θα σας έκαναν να αρρωστήσετε. Και το δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι που δεν ήταν καν για μένα. Τηλεφώνησα στην τράπεζα,
αλλά οι περισσότερες χρεώσεις ήταν πολύ παλιές για να τις αμφισβητήσω. Είχαν γίνει με μια κάρτα που είχε εξουσιοδότηση να χρησιμοποιεί. Ήμουν τόσο ηλίθια. Αυτό ήταν πριν από 3 μήνες. Όμικρον με τόνο, τι συνέβη από τότε είναι ένας εντελώς διαφορετικός εφιάλτης, τον οποίο θα αφήσω για την επόμενη ανάρτησή μου. Πρώτη ενημέρωση. Πρώτα απ' όλα, σας ευχαριστώ για όλα τα σχόλια και τα μηνύματα στην τελευταία μου ανάρτηση. Ειλικρινά δεν περίμενα τόσοι πολλοί άνθρωποι να ενδιαφερθούν για τη χαμένη ζωή μου, αλλά εδώ είμαστε. Πολλοί από εσάς ρωτήσατε τι συνέβη μετά που έδιωξα τον Κένι. Λοιπόν, ετοιμάστε τα popcorn, γιατί εδώ είναι που όλα πήραν πραγματικά την κάτω βόλτα. Τη νύχτα που έδιωξα τον Κένι, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Συνέχεια έλεγχα την πόρτα, παρόλο που την είχα κλειδώσει με την κλειδαριά ασφαλείας. Γύρω στις 3 ακριβώς το πρωί, έλαβα μια σειρά από μηνύματα από αυτόν που κειμένονταν αποθυμωμένα, πως τολμάς να τον ντροπιάζεις βάζοντας τα πράγματα του έξω, μέχρι χειριστικά, πρέπει να το συζητήσουμε σαν ενήλικες, και παθητικά, δεν έχω που να πάω. Δεν απάντησα σε κανένα από αυτά. Το επόμενο πρωί, πήρα άδεια από τη δουλειά. Χρειαζόμουν μια μέρα για να το χωνέψω και να καταλάβω ακριβώς πόσο χάλια ήμουν οικονομικά. Έφτιαξα μια κούπα καφέ και κάθισα με όλα τα τραπεζικά μου εκαθαριστικά, τους λογαριασμούς των πιστωτικών καρτών και ένα σημειωματάριο. Αυτό που βρήκα με έκανε να πνιγώ κυριολεκτικά με τον καφέ μου. Δεν ήταν μόνο τα $1.700 που είχα αρχικά παρατηρήσει. Πηγαίνοντας πιο πίσω, βρήκα μικρές αναλήψεις, τυχαίες αγορές, συνδρομές που δεν αναγνώριζα. Με είχε στεγνώσει σιγά σιγά για μήνες. Η συνολική ζημία ήταν κοντά στα $5.400. Αυτά είναι $5.400 επιπλέον του ενοικίου που πλήρωνα, επιπλέον των τροφίμων, επιπλέον των λογαριασμών. Κάλεσα ξανά την εταιρεία της πιστωτικής κάρτας, αυτή τη φορά οπλισμένη με μια λεπτομερή λίστα. Ο εκπρόσωπος της εξυπηρέτησης πελατών ήταν συμπονετικός αλλά αυστηρός. Οι περισσότερες χρεώσεις ήταν πολύ παλιές για να αμφισβητηθούν και ο Κένι ήταν εξουσιοδοτημένος χρήστης. Το καλύτερο που μπορούσαν να κάνουν ήταν να το διαγράψουν από το λογαριασμό και να επισημάνουν τυχόν εκκρεμείς χρεώσεις. Μου πρότεινα να υποβάλω καταγγελία στην αστυνομία, αν ήθελα να προχωρήσω περαιτέρω. Το σκέφτηκα σοβαρά, αλλά η ιδέα να το παρατείνω, να ξαναδώ τον Κένι σε κάποιο δικαστήριο, να πρέπει να αποδείξω ότι είχε εξοδέψει τα χρήματά μου χωρίς άδεια, ενώ τεχνικά του είχα δώσει πρόσβαση, ήταν πάρα πολύ. Αποφάσισα να δεχτώ την απώλεια και να επικεντρωθώ στο να ξαναφτιάξω τη ζωή μου. Εκείνο το απόγευμα, κάλεσα τον κλειδαρά για να αλλάξει τις κλειδαριές. Κόστισε $170, που σίγουρα δεν μπορούσα να πληρώσω. Αλλά η σκέψη ότι ο Κένι θα επέστρεφε με το κλειδί του ήταν χειρότερη από το χτύπημα στην ήδη εξαντλημένη κάρτα μου. Ενώ ο κλειδαράς δούλευε, μάζεψα όλα τα υπόλοιπα πράγματα του Κένι και τα έβαλα σε σακούλες σκουπιδιών, τα ρούχα του, την ηλίθια σκόνη πρωτεΐνης που καταλάμβανε το μισό χώρο του ντουλαπιού μου. Του έστειλα ένα μήνυμα λέγοντάς του ότι τα πράγματά του θα ήταν δίπλα στον κάδο σκουπιδιών για 24 ώρες. Και μετά από αυτό, θα πήγαιναν στο Goodwill. Εμφανίστηκε όταν έβγαζα την τελευταία σακούλα. Τέλεια συγχρονισμός, όπως πάντα. Φαινόταν αξίριστος, φορούσε τα ίδια ρούχα με την προηγούμενη νύχτα. Αναρωτήθηκα για λίγο που είχε κοιμηθεί, αλλά μετά θυμήθηκα ότι δεν ήταν πια δικό μου πρόβλημα. Προσπάθησε να μου μιλήσει, λέγοντας ότι υπήρχαν πράγματα που δεν καταλάβαινα, ότι η Ντάρια δεν ήταν αυτή που νόμιζα, ότι είχε σκοπό να χωρίσει μαζί της. Εγώ συνέχισα να περπατάω δίπλα του με τις σακούλες. Όταν με άρπαξε από το χέρι για να με σταματήσει, τον έσπρωξα με τόση δύναμη που γδάρθηκα τον αγκώνα στον τοίχο. Του είπα ότι αν με ξαναγγίξει, θα καλέσω την αστυνομία. Αυτό τον έκανε να σωπάσει, αλλά ένιωθα το βλέμμα του πάνω μου καθώς έμπαινα στο διαμέρισμα. Ο κλειδαράς τελείωσε 20 λεπτά αργότερα, μου έδωσε τα καινούρια κλειδιά και επιτέλους ένιωσα ότι μπορούσα να αναπνεύσω ξανά στο διαμέρισμά μου. Η επόμενη εβδομάδα στη δουλειά ήταν μια θολούρα. Ήμουν εξαντλημένη. Πηδούσα κάθε φορά που χτυπούσε το τηλέφωνό μου και έκανα ηλίθια λάθη που ο προϊστάμενός μου επισημάναγε συνεχώς. Μέχρι την Παρασκευή, είχα προλάβει να τελειώσω κάποιες εκκρεμείς εργασίες, αλλά ήμουν εξαντλημένη. Ο φίλος μου ο Τζέι με κάλεσε για ποτό, λέγοντας ότι έπρεπε να ξαναμπω στη ζωή, αλλά δεν είχα τα χρήματα. Επινόησα μια δικαιολογία ότι ήμουν κουρασμένη. Την επόμενη Δευτέρα, με κάλεσαν στο γραφείο του διευθυντή μου. Νόμιζα ότι ήταν για την αναφορά αποθέματος που είχα κάνει λάθος την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά ήταν χειρότερο. Πολύ χειρότερο. Έκαναν αναδιάρθρωση. Η θέση μου καταργούνταν. Μου έδωσαν προειδοποίηση 2 εβδομάδων και μια προσβλητική αποζημίωση που δεν κάλυπτε ούτε το νίκη του επόμενου μήνα.
Δεν έκλαψα στο γραφείο. Κούνησα το κεφάλι, υπέγραψα τα χαρτιά και γύρισα στο γραφείο μου σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Μετά, κλείδωσα τον εαυτό μου στην τουαλέτα και έπαθα μια σιωπηλή κρίση πανικού για 20 λεπτά. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησα στη μαμά μου. Δεν είμαστε πολύ κοντά. Ζει στη Φλόριντα με το δεύτερο σύζυγό της και μιλάμε ίσως μια φορά το μήνα, αλλά χρειαζόμουν να ακούσω έναν γονιό να μου πει ότι όλα θα πάνε καλά. Ήταν συμπονετική, αλλά όχι και πολύ χρήσιμη. Μου είπε ότι δεν έπρεπε να αφήσω τον Γκένι να μετακομίσει μαζί μου χωρίς να μας παντρευτούμε πρώτα. Με ρώτησε αν είχα σκεφτεί να γυρίσω στο σπίτι μέχρι να σταθεί στα πόδια μου. Να γυρίσω στη Φλόριντα για να κοιμάμαι στον καναπέ της μαμάς μου και να ακούω τις πολιτικές φλιαρίες του πατριού μου. Αποκλείεται. Πέρασα τις 2 εβδομάδες της προειδοποίησης υποβάλλοντας αιτήσεις για κάθε δουλειά που μπορούσα να βρω. Έστειλα 73 αιτήσεις. Έλαβα 6 απαντήσεις, όλες με αίτημα για δεύτερη συνέντευξη που δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Τα email απόρριψης άρχισαν να γεμίζουν το inbox μου από την ημέρα που καθάρισα το γραφείο μου. Την πρώτη εβδομάδα της ανεργίας, είχα ακόμα μια ρουτίνα. Ξυπνούσα, έκανα αιτήσεις για δουλειές, έφτιαχνα ένα φτηνό μεσημεριανό, έκανα περισσότερες αιτήσεις, πήγαινα μια βόλτα για να εξοικονομήσω θέρμανση, έφτιαχνα βραδινό, έβλεπα κάτι στο YouTube, κοιμόμουν και ξανά από την αρχή. Μέχρι τη δεύτερη εβδομάδα, ο τραπεζικός μου λογαριασμός είχε πέσει σε 3 ψηφία. Ακύρωσα το Netflix, άρχισα να κάνω πιο σύντομα ντους, έτρωγα ράμεν και αυγά για τα περισσότερα γεύματα. Τηλεφώνησα στην εταιρεία ηλεκτρικού ρεύματος για να κανονίσω ένα πρόγραμμα πληρωμών, τηλεφώνησα στον ιδιοκτήτη του σπιτιού μου και του υποσχέθηκα ότι θα καθυστερούσα λίγες μέρες τον νίκη. Δεν ήταν ευχαριστημένος, αλλά είπε ότι θα περίμενε μέχρι τις 15 του μήνα πριν χρεώσει την καθυστέρηση. Οι 15 του μήνα πέρασαν. Πούλησα το ωραίο μου ρολόι στο eBay, πούλησα μερικά ρούχα στο Postmark, έβαλα την τηλεόρασή μου στο Facebook Marketplace, αλλά έλαβα μόνο χαμηλές προσφορές. Τότε το τηλέφωνό μου χτύπησε με ένα μήνυμα από έναν αριθμό που δεν αναγνώρισα. Ήταν ο Κένι. Είχε πάρει καινούριο τηλέφωνο ή χρησιμοποιούσε το τηλέφωνο κάποιου άλλου. Είπε ότι ήθελε να μου μιλήσει, ότι η Ντάρια είχε μάθει για εμάς και είχε χωρίσει, ότι λυπόταν και ήθελε να μου εξηγήσει. Έκλεισα και αυτόν τον αριθμό. Αλλά αυτό με τάραξε, όχι επειδή με ένοιαζαν τα προβλήματά του, αλλά επειδή μου θύμισε πόσο θεαματικά είχα αποτύχει στην κρίση του χαρακτήρα του. Είχα αφήσει αυτόν τον άντρα να μπει στη ζωή μου, στο σπίτι μου, του είχα δώσει πρόσβαση στα οικονομικά μου, και αυτός με έβλεπε ως τίποτα περισσότερο από μια ευκολία, ένα εφεδρικό σχέδιο, κάποιον να εκμεταλλευτεί. Μέχρι το τέλος του μήνα, ήμουν απελπισμένη. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού μου είχε αρχίσει να μου αφήνει μηνύματα για τον νίκη. Μου είχαν κόψει το ρεύμα για 48 ώρες, μέχρι που κατάφερα να μαζέψω τα χρήματα για να πληρώσω το ελάχιστο ποσό και να το επανασυνδέσουν. Είχα φάει μόνο λευκό ρύζι για 3 μέρες, γιατί ήταν το μόνο που μου είχε μείνει. Τελικά κατάπια την περηφάνεια μου και έκανα αίτηση για προσωρινή βοήθεια. Η διαδικασία ήταν ταπεινωτική. Έπρεπε να συμπληρώσω έντυπα με λεπτομέρειες για κάθε πτυχή της οικονομικής μου ζωής, να περιμένω ώρες σε ένα υπερπλήρες κυβερνητικό γραφείο και να μου πούν ότι έβγαζα πολλά στην προηγούμενη δουλειά μου για να δικαιούμαι άμεση βοήθεια. Αντί για αυτό, μου έδωσαν μια λίστα με τράπεζες τροφίμων. Την επόμενη μέρα, πήγα σε μία, στάθηκα στην ουρά με την ταυτότητα και την απόδειξη της διεύθυνσής μου, δέχτηκα ένα κουτί με κονσέρβες και ψωμί που είχε σχεδόν λήξει, με ένα χαμόγελο που ένιωθα ότι θα μου σπάσει το πρόσωπο. Τα μετέφερα στο σπίτι με το λεωφορείο, νιώθοντας ότι όλοι με κοιτούσαν, παρόλο που κανείς δεν έδινε σημασία. Εκείνο το βράδυ, έλαβα ένα email. Ήταν από μια μικρή αποθήκη που χρειαζόταν προσωρινή βοήθεια κατά τη διάρκεια της περίοδου αιχμής. Ο μισθός ήταν λιγότερο από το μισό από αυτό που έβγαζα, αλλά ήταν κάτι. Απάντησα αμέσως, έκανα τηλεφωνική συνέντευξη την επόμενη μέρα και ξεκίνησα τη Δευτέρα. Η δουλειά ήταν σωματικά εξαντλητική. 8 με 10 ώρες όρθια, σηκώνοντας κουτιά, σαρώνοντας αποθέματα, δουλεύοντας είτε σε παγωνιά είτε σε αποπνικτική ζέστη, ανάλογα με το τμήμα της αποθήκης στο οποίο με έβαζαν. Τα χέρια μου γέμισαν κάλους. Η πλάτη μου πονούσε συνεχώς και γυρνούσα στο σπίτι τόσο κουρασμένη που δεν μπορούσα καν να σκεφτώ να ψάξω για καλύτερη δουλειά. Αλλά έβγαζα αρκετά για να πληρώσω μέρος του ενοικίου. Ακόμα δεν ήταν όλο, αλλά ο ιδιοκτήτης μου συμφώνησε να μου δώσει άλλη μια παράταση, αρκεί να πλήρωνα τις καθυστερήσεις. Τότε, ένα βράδυ, γύρισα σπίτι και βρήκα μια ειδοποίηση έξωσης κολλημένη στην πόρτα μου. Προφανώς, οι μερικές πληρωμές μου δεν ήταν πλέον αρκετές. Είχα 30 ημέρες για να πληρώσω το σύνολο ή να εκενώσω το διαμέρισμα. Κάθισα στο πάτωμα της κουζίνας και κοίταζα το χαρτί, πολύ μουδιασμένη για να κλάψω.
Τότε χτύπησε η γειτόνισά μου. Είχε δει την ειδοποίηση και με άκουσε να μπαίνω. Με ρώτησε αν ήμουν καλά. Προφανώς δεν ήμουν, αλλά είπα ψέματα και της είπα ότι ήμουν καλά. Δίστασε, και μετά με ρώτησε αν έψαχνα συγκάτοικο. Η ξαδέρφη της, η Ρόζαλη, χρειαζόταν ένα μέρος να μείνει για μερικούς μήνες, μέχρι να μαζέψει χρήματα για το δικό της διαμέρισμα. Αν μοιραζόμασταν τον οίκη στα 3, θα ήταν μια λύση για όλους. Δεν είχα πει ποτέ πάνω από 10 λέξεις σε αυτή τη γειτόνισσα, αλλά εκείνη τη στιγμή μου φαινόταν σαν άγγελος. Δέχτηκα αμέσως. Η Ρόζαλη μετακόμισε 2 μέρες αργότερα. Ήταν ήσυχη, πλήρωσε το μερίδιό της μετρητά και δεν έκανε ερωτήσεις για το γιατί μερικές φορές έτρωγα μόνο ρύζι για δείπνο. Δεν ήμασταν ακριβώς φίλες, αλλά συνυπήρχαμε ειρηνικά στο όλο και πιο καταθλιπτικό διαμέρισμα. Με τη βοήθεια της Ρόζαλη, κατάφερα να πληρώσω αρκετά από τα καθυστερημένα ενίκια για να σταματήσει η διαδικασία έξωσης. Εξακολουθούσα να πνίγομαι στα χρέη των πιστωτικών καρτών, να δουλεύω σε μια δουλειά που πληρωνόταν μόλις πάνω από το βασικό μισθό και να τρώω σαν φοιτητής την εβδομάδα των τελικών εξετάσεων. Αλλά δεν ήμουν άστεγος, και αυτό μετρούσε. Τότε, περίπου 3 μήνες μετά που έδιωξα τον Κένι, βιαζόμουν να προλάβω το λεωφορείο για τη δουλειά, όταν συγκρούστηκα με κάποιον στο πεζοδρόμιο. Σκόνταψα προς τα πίσω, μουρμουρίζοντας μια συγγνώμη χωρίς να σηκώσω το βλέμμα. Τότε άκουσα το όνομά μου. Ήταν ο Κένι που στεκόταν εκεί σαν να με περίμενε. Φορούσε στολή fast food, από αυτές με το άθλιο πόλο και το καπέλο. Προσπάθησα να τον παρακάμψω, αλλά μπήκε μπροστά μου. Είπε ότι προσπαθούσε να με βρει, ότι έπρεπε να μου μιλήσει, ότι είχε κάνει ένα τεράστιο λάθος. Παρατήρησα ότι το τηλέφωνό του ήταν ένα παλιό μοντέλο, όχι το τελευταίο iPhone που είχε πάντα. Το κάρμα είναι αλήθεια, υποθέτω. Του είπα ότι είχα αργήσει στη δουλειά και τον έσπρωξα για να περάσω. Με φώναξε, λέγοντας ότι θα επέστρεφε, ότι θα τα έφτιαχνε όλα. Δεν κοίταξα πίσω, απλά έτρεξα για το λεωφορείο και πρόλαβα την τελευταία στιγμή, καθώς οι πόρτες έκλειναν. Εκείνο το βράδυ, δεν μπορούσα να κοιμηθώ, όχι επειδή μου έλειπε ή τον ήθελα πίσω, αλλά επειδή φοβόμουν ότι είχε βρει που μένω και ότι θα εμφανιστεί ξανά. Έβαλα μια καρέκλα κάτω από το πόμολο της πόρτας του υπνοδωματίου μου, παρόλο που ήξερα ότι ήταν παράλογο. Το επόμενο πρωί, βρήκα ένα γράμμα στο γραμματοκιβώτιο μου. Δεν είχε γραμματόσημο, μόνο το όνομά μου γραμμένο μπροστά. Αναγνώρισα αμέσως το γραφικό χαρακτήρα του Κένι. Δεν το άνοιξα. Απλά το έσκισα και πέταξα τα κομμάτια σε διαφορετικούς κάδους σκουπιδιών καθώς πήγαινα στη στάση του λεωφορείου, αλλά ήξερα ότι δεν θα τα παρατούσε τόσο εύκολα, και είχα δίκιο. Δεύτερη ενημέρωση. Ευχαριστώ για όλα τα ενθαρρυντικά σχόλια. Το να τα διαβάζω στο λεωφορείο καθώς πηγαίνω στη δουλειά είναι ένα από τα λίγα φωτεινά σημεία της ζωής μου τελευταία. Μερικοί από εσάς ζητήσατε περισσότερες λεπτομέρειες για το τι συνέβη μετά που ο Κένι άρχισε να εμφανίζεται ξανά, οπότε εδώ πάμε. Αφού έσκισα το γράμμα του Κένι, σκέφτηκα ότι ίσως θα έπαιρνε το μήνυμα. Δεν το πήρε. Τις επόμενες 2 εβδομάδες, τον έβλεπα τυχαία απέναντι από το κτίριο όπου μένω, στη στάση του λεωφορείου κοντά στη δουλειά. Μια φορά τον είδα ακόμα και στο πλυντήριο, όπου είχα αρχίσει να πηγαίνω επειδή τα πλυντήρια στο κτίριο μας ήταν πολύ ακριβά. Ποτέ δεν με πλησίασε, απλώς με παρακολουθούσε. Μερικές φορές με χαιρετούσε ή προσπαθούσε να τραβήξει την προσοχή μου. Εγώ προσποιούμουν ότι δεν τον έβλεπα και περπατούσα πιο γρήγορα. Η προσωρινή μου δουλειά στην αποθήκη γρήγορα μετατράπηκε σε εφιάλτη. Οι διευθυντές συνέχιζαν να παρατείνουν τις βάρδιες χωρίς προειδοποίηση, οπότε ερχόμουν με την προσδοκία να δουλέψω 8 ώρες και τελικά έμενα 12. Τα πόδια μου ήταν συνεχώς πρισμένα και ένιωθα έναν έντονο πόνο στην κάτω πλάτη που δεν έφευγε ποτέ. Αλλά δεν μπορούσα να παραιτηθώ, οπότε έπαιρνα ομικρόν με τόνο, τι ιβουπροφένη έβρισκα στο διαμέρισμα και συνέχιζα. Η Ρόζαλη το πρόσεξε. Ένα βράδυ, γύρισα σπίτι και κυριολεκτικά δεν μπορούσα να σταθώ όρθια. Έφτιαχνε μια σούπα και μου πρόσφερε ένα πιάτο. Ήταν το πρώτο πραγματικό σπιτικό φαγητό που έτρωγα εδώ και εβδομάδες που δεν ήταν λευκό ρύζι ή ράμεν. Καθίσαμε στο τραπέζι της κουζίνας και για πρώτη φορά μιλήσαμε πραγματικά. Αποδείχθηκε ότι η Ρόζαλη είχε τη δική της ιστορία με τον Κένι. Διαφορετικό όνομα, ίδια ιστορία. Ήταν παράξενα ανακουφιστικό να ξέρω ότι δεν ήμουν η μόνη ηλίθια που είχε εμπιστευτεί το λάθος άνθρωπο. Αρχίσαμε να τρώμε μαζί όταν τα προγράμματα μας τέριαζαν. Όμικρον με τόνο, τι μπορούσαμε να μαζέψουμε από το θλιβερό ντουλάπι μας και τα εκπτωτικά προϊόντα στο σούπερ μάρκετ, αλλά βοηθούσε. Τότε, ένα πρωί στα τέλη Νοεμβρίου, ξύπνησα νιώθοντας σαν να με είχε χτυπήσει φορτηγό. Ο λαιμός μου καιγόταν, το κεφάλι μου χτυπούσε και με το ζόρι σηκωνόμουν από το κρεβάτι.
Τηλεφώνησα στη δουλειά και με βραχνή φωνή προσπάθησα να εξηγήσω τι μου συνέβαινε. Ο προϊστάμενός μου αναστέναξε βαριά και μου υπενθύμησε ότι οι προσωρινοί εργαζόμενοι δεν έχουν άδεια ασθενείας. Αν δεν ερχόμουν, ίσως να μην είχα δουλειά όταν θα ένιωθα καλύτερα. Σύρθηκα μέχρι το μπάνιο. Μέτρησα τη θερμοκρασία μου με ένα παλιό θερμόμετρο που βρήκα στο ντουλάπι των φαρμάκων. 39,5 δεν μπορούσε να είναι σωστό. Κούνησα το θερμόμετρο και δοκίμασα ξανά. 39,8. Έπρεπε να πάω στα επίγοντα. Τώρα το ξέρω. Αλλά τα επίγοντα κοστίζουν και είχα ακριβώς $27 στο λογαριασμό μου για να τα βγάλω μέχρι την ημέρα πληρωμής. Έτσι, πήρα κι άλλο ιβουπροφένη, ντύθηκα με όλα τα ρούχα που είχα και κατάφερα με κάποιο τρόπο να φτάσω στο λεωφορείο. Δεν θυμάμαι πολλά από εκείνη την ημέρα. Έκανα σάρωση σε κουτιά. Έπινα νερό από τη βρύση. Κρυβόμουν στο μπάνιο όταν η ζάλη γινόταν πολύ έντονη. Με κάποιο τρόπο, κατάφερα να φτάσω στο τέλος της βάρδιας μου. Θυμάμαι που περίμενα το λεωφορείο για να γυρίσω σπίτι, τρέμοντας από το κρύο, παρόλο που είχα υδρώσει μέσα από τα ρούχα μου. Το επόμενο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι ήμουν στο έδαφος. Κάποιος με κούναγε και με ρωτούσε αν ήμουν καλά. Ήταν μια έφηβη που φαινόταν τρομοκρατημένη. Προφανώς είχα λιποθυμήσει στη στάση του λεωφορείου. Με βοήθησε να σηκωθώ και με ρώτησε αν ήθελα να καλέσει κάποιον. Της είπα όχι, ότι ήμουν καλά, απλά κουρασμένη. Δεν ήμουν καθόλου καλά. Κατάφερα να μπω στο λεωφορείο με κάποιο τρόπο. Γύρισα στο κτίριο όπου έμενα. Ανέβηκα τα 3 σκαλιά σχεδόν σέρνοντας τον εαυτό μου. Και μετά κατέρευσα στο πάτωμα του σαλονιού, ακόμα με το παλτό και τις μπότες μου. Εκεί με βρήκε η Ρόζαλη όταν γύρισε από τη βραδινή της βάρδια. Αργότερα μου είπε ότι στην αρχή νόμιζε ότι ήμουν νεκρή. Ήμουν πολύ χλωμή και σχεδόν δεν ανέπνεα. Κατάφερε να με βάλει στο κρεβάτι, με ανάγκασε να πιω νερό και μου έβαλε κρύες πετσέτες στο μέτωπο όλη τη νύχτα. Το πρωί, ο πυρετός μου είχε πέσει, αλλά ένιωθα σαν να με είχε πατήσει αυτοκίνητο 2 φορές. Η Ρόζαλη είχε ήδη τηλεφωνήσει στη δουλειά μου και τους είχε πει ότι είχα πνευμονία και ότι δεν θα πήγαινα για τουλάχιστον 3 μέρες. Προσπάθησα να διαμαρτυρηθώ. Και οι 2 ξέραμε ότι πιθανότατα θα έχανα τη δουλειά μου, αλλά με σταμάτησε αμέσως. Είπε ότι καμία δουλειά δεν αξίζει να πεθάνεις για αυτήν, ειδικά μια που πληρώνει τόσο λίγα. Είχε δίκιο, αλλά το να έχεις δίκιο δεν πληρώνει το νίκη. Πέρασα τις επόμενες 2 μέρες στο κρεβάτι, κοιμισμένος και ξυπνώντας, ανησυχώντας για τα χρήματα κάθε φορά που ήμουν αρκετά συνειδητός για να ανησυχήσω για οτιδήποτε. Την 3η μέρα, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν από την αποθήκη. Περίμενα να με απολύσουν, αλλά αντί για αυτό, ο υπεύθυνος ανθρώπινου δυναμικού με πήρε για να ρωτήσει για την πνευμονία μου και να με ενημερώσει για την πολιτική του σχετικά με την προσωρινή ανικανότητα προς εργασία. Προφανώς, η Ρόζαλη δεν είχε απλώς τηλεφωνήσει για να πει ότι ήμουν άρρωστη, αλλά είχε πάει και η ίδια στην αποθήκη και είχε ζητήσει να μιλήσει με κάποιον για τα δικαιώματα των εργαζομένων. Είχε κάνει τόσο φασαρία που τελικά εξέτασαν την πολιτική τους και διαπίστωσαν ότι ακόμη και οι προσωρινοί εργαζόμενοι δικαιούνταν κάποιες βασικές παροχές. Πήρα 5 ημέρες άδεια με αποδοχές. 5. Δεν ήταν αρκετές για να αναρρώσω πλήρως, αλλά ήταν αρκετές για να μην καταλήξω ξανά στο πάτωμα μιας στάσης λεωφορείου. Όταν η Ρόζαλη γύρισε σπίτι εκείνο το βράδυ, έκλαψα. Πραγματικά έκλαψα. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος πάλεψε για μένα, δεν ξέρω καν πόσο καιρό. Όταν επέστρεψα στη δουλειά, τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Ο προϊστάμενός μου με κοίταζε με κακό μάτι, μάλλον περιμένοντας να καταρρεύσω ξανά. Αλλά οι συνάδελφοί μου, άνθρωποι με τους οποίους σχεδόν δεν είχα μιλήσει ποτέ, με έλεγχαν συνεχώς, φρόντιζαν να κάνω διαλύματα και προσφέρονταν να με βοηθήσουν με τα βαρύτερα φορτία. Είχε μαθευτεί η ιστορία της κοπέλας που η συγκάτοικός της είχε κάνει φασαρία στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. Εν τω μεταξύ, η κατάσταση με τον Γκένι πήρε νέα τροπή. Οι τυχαίες συναντήσεις σταμάτησαν, αλλά τα μηνύματα αυξήθηκαν. Με κάποιο τρόπο είχε βρει καινούριο αριθμό ή δανειζόταν τηλέφωνα και μου έστελνε μακροσκελή μηνύματα για το πόσο του έλειπα, για το πως η Ντάρια του είχε καταστρέψει τη ζωή, για το πως σκεφτόταν που είχε πάει στραβά. Έκλεινα κάθε νέο αριθμό που έβλεπα, αλλά ήταν εξαντλητικό. Ο Τζέι μου πρότεινε να αλλάξω εντελώς τον αριθμό μου, αλλά αυτό σήμαινε να πληρώσω ένα ποσό που δεν μπορούσα να αντέξω. Έτσι, συνέχισα να κλείνω και να αγνοώ. Ο Δεκέμβριος έφτασε, φέρνοντας ακόμα περισσότερο οικονομικό άγχος. Η αποθήκη ήταν πιο απασχολημένη από ποτέ με τις παραγγελίες για τις γιορτές, κάτι που σήμαινε περισσότερες ώρες, αλλά και περισσότερη σωματική κόπωση. Ο πόνος στην πλάτη μου έγινε τόσο έντονος που άρχισα να παίρνω τη μέγιστη δόση ιβουπροφένης κάθε μέρα για να μπορώ να λειτουργήσω. Τα δόντια μου πονούσαν συνεχώς. Ένα δόντι με ενοχλούσε εδώ και μήνες,
αλλά η οδοντιατρική περίθαλψη ήταν για μένα πολυτέλεια, δεδομένου ότι δεν μπορούσα να την πληρώσω. Ένα ιδιαίτερα κρύο πρωί, περίμενα το λεωφορείο, χτυπώντας τα πόδια μου για να ζεσταθώ, όταν μια ηλικιωμένη γυναίκα δίπλα μου άρχισε να μου μιλάει, μια συνηθισμένη κουβέντα σε στάση λεωφορείου. Ο καιρός, το αργοπορημένο λεωφορείο, τα συνηθισμένα. Τότε ανέφερε ότι δούλευε σε ένα ιατρείο στην ίδια οδό. Κούνησα ευγενικά το κεφάλι, χωρίς να δίνω ιδιαίτερη προσοχή, μέχρι που είπε κάτι για την αναδιοργάνωση του αποθηκευτικού χώρου τους. Πρέπει να φαινόμουν απελπισμένη, γιατί αμέσως ρώτησα αν προσλάμβαναν. Φάνηκε έκπληκτη, αλλά μου έδωσε το όνομα του διευθυντή και μου πρότεινε να περάσω με το βιογραφικό μου. Την ευχαρίστησα, χωρίς να περιμένω πολλά. Οι τυχαίες γνωριμίες σε στάσεις λεωφορείου σπάνια έχουν αποτέλεσμα, αλλά ήμουν τόσο απελπισμένη που ήμουν διατεθειμένη να δοκιμάσω τα πάντα. Εκείνο το βράδυ, ενημέρωσα το αξιολείπητο βιογραφικό μου και έβγαλα ένα αντίγραφο στη βιβλιοθήκη. Την επόμενη μέρα, έκανα μια παράκαμψη στο διάλειμμα του μεσημεριανού μου και μπήκα στο ιατρείο, ζητώντας να μιλήσω με το διευθυντή. Περίμενα να μου πούν να υποβάλω αίτηση online ή να αφήσω το βιογραφικό μου στη ρεσεψιονίστ. Ανταυτού, με οδήγησαν σε ένα μικρό γραφείο όπου μια γυναίκα με ταραγμένη όψη έτρωγε ένα σάντουιτς στο γραφείο της. Έριξε μια ματιά στο βιογραφικό μου, με ρώτησε για την εμπειρία μου στον τομέα της εφοδιαστικής και μετά πέρασε κατευθείαν στο πότε θα μπορούσα να ξεκινήσω να οργανώνω τον χώρο αποθήκευσης. Δεν ήταν πλήρης απασχόληση. Μόνο 20 ώρες την εβδομάδα για να αρχίσω να χειρίζομαι το απόθεμα ιατρικών προμηθειών και τις παραδόσεις, αλλά η αμοιβή ήταν $3 την ώρα παραπάνω από την αποθήκη. Το ωράριο ήταν ευέλικτο και απαιτούσε πραγματικές δεξιότητες και όχι μόνο σωματική εργασία. Δέχτηκα αμέσως. Τις επόμενες εβδομάδες, δούλευα και στις δύο δουλειές, το πρωί στο ιατρείο και το βράδυ στην αποθήκη. Ήταν εξαντλητικό, αλλά για πρώτη φορά μετά από μήνες, μπορούσα να πληρώνω τους λογαριασμούς μου στην ώρα τους. Γυρνούσα στο σπίτι εξαντλημένος, έτρωγα ομικρόν με τόνο τι είχε μαγειρέψει η Ρόζαλη. Είχε αρχίσει να μαγειρεύει και για τους δύο όταν συνειδητοποίησε πόσο είχε επιδεινωθεί η υγεία μου, και μετά έπεφτα στο κρεβάτι. Μέχρι τα μέσα Ιανουαρίου, είχα μαζέψει αρκετά χρήματα για να παραιτηθώ από τη δουλειά στην αποθήκη. Την τελευταία μου μέρα, ένιωσα μόνο ανακούφιση όταν παρέδωσα το σήμα μου. Ο προϊστάμενός μου φάνηκε πραγματικά έκπληκτος. Νομίζω ότι περίμενα να συνεχίσω να ανέχομαι τις φρικτές συνθήκες επαόριστον. Μια συνάδελφός μου με αγκάλιασε αμήχανα και μου είπε ότι ήταν χαρούμενη που είχα ξεφύγει. Η δουλειά στο ιατρείο δεν ήταν λαμπερή, αλλά ήταν σταθερή. Ο διευθυντής του γραφείου μου έβρισκε όλο και περισσότερες ώρες, καθώς αποδείχθηκα αξιόπιστη. Μέχρι το Φεβρουάριο, δούλευα 35 ώρες την εβδομάδα και μου είχαν δώσει ακόμη και ένα μικρό γραφείο στο πίσω μέρος, όπου μπορούσα να παρακολουθώ το απόθεμα σε έναν παλιό επιτραπέζιο υπολογιστή. Με τακτικές αποδοχές, άρχισα να αντιμετωπίζω το βουνό των χρεών που μου είχε αφήσει ο Κένι. $20 εδώ, 50 εκεί. Δεν ήταν πολλά, αλλά βλέποντας τα υπόλοιπα να μειώνονται σιγά σιγά, ένιωθα μια αίσθηση ελέγχου που δεν είχα νιώσει εδώ και μήνες. Η Ρόζαλη και εγώ εγκατασταθήκαμε σε μια άνετη ρουτίνα. Δεν ήμασταν οι καλύτερες φίλες, αλλά υπήρχε αμοιβαίος σεβασμός και κατανόηση μεταξύ μας. Είχε αρχίσει να βγαίνει με κάποιον νέο, έναν ήσυχο τύπο, και μερικές φορές ερχόταν μαζί μας για δείπνο. Ήταν ωραίο να έχω κάποιον άλλο στο διαμέρισμα που δεν είχε το σχήμα του Κένι. Τα πράγματα άρχισαν να βελτιώνονται σιγά σιγά. Η πλάτη μου πονούσε ακόμα, το δόντι μου πονάει ακόμα περιστασιακά, αλλά προχωρούσα βήμα-βήμα. Τότε ήρθε η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Είχα αγνοήσει σκόπιμα όλες τις καρδιές στα καταστήματα, τις ρομαντικές διαφημίσεις, τα ζευγάρια που σχεδίαζαν ειδικές βραδιές, η Ρόζη και ο φίλος της θα έβγαιναν, οπότε είχα το διαμέρισμα όλο δικό μου. Είχα σχεδιάσει μια συναρπαστική βραδιά με κατεψυγμένη πίτσα και όμικρον με τόνο, τι καινούριο υπήρχε στο Netflix. Είχα φάει τη μισή πίτσα μου όταν κάποιος χτύπησε την πόρτα. Δεν ήταν ένα κανονικό χτύπημα, αλλά ένα επίμονο, σχεδόν απελπισμένο χτύπημα. Πάγωσα. Με το κομμάτι της πίτσας στο στόμα. Έπρεπε να ήταν ο Κένι. Κανείς άλλος δεν θα ήταν τόσο δραματικός. Πήγα στις μύτες των ποδιών μου μέχρι την πόρτα και κοίταξα από το ματάκι. Όντως, ήταν εκεί, κρατώντας κάτι που έμοιαζε με λουλούδια και ένα μικρό κουτί. Απομακρύνθηκα από την πόρτα, ελπίζοντας να νομίσει ότι δεν ήταν κανείς στο σπίτι. Χτύπησε ξανά, μετά φώναξε το όνομά μου, είπε ότι ήξερε ότι ήμουν εκεί, ότι είχε δει το φως κάτω από την πόρτα, ότι ήθελε μόνο να μιλήσουμε, να εξηγήσει, να τα βρούμε. Έμεινα σιωπηλή, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Μετά από μια ατέλειωτη στιγμή, τον άκουσα να αναστενάζει.
Κάτι έπεσε στο πάτωμα έξω, μάλλον τα λουλούδια, και μετά άκουσα βήματα που απομακρύνονταν. Όταν ήμουν σίγουρη ότι είχε φύγει, άνοιξα λίγο την πόρτα. Στο πάτωμα υπήρχε ένα μπουκέτο τριαντάφυλλα από το μανάβικο, μαζί με ένα μικρό βελούδινο κουτί και μια κάρτα. Έπρεπε να τα πετάξω όλα πίσω στο διάδρομο και να κλείσω την πόρτα. Αλλά η περιέργεια με νίκησε. Πήρα πρώτα το κουτί. Μέσα ήταν ένα δαχτυλίδι. Όχι δαχτυλίδι αραβώνων, αλλά ένα απλό ασημένιο δαχτυλίδι με ένα μικρό πετράδι που μπορεί να ήταν διαμάντι, αλλά μάλλον ήταν ζυριών. Η κάρτα έγραφε: «Ξέρω ότι δεν μπορώ να αναιρέσω αυτό που έκανα, αλλά θέλω να αρχίσω να το διορθώνω. Αυτό είναι το δαχτυλίδι που έπρεπε να σου είχα δώσει αντί για εκείνη. Έχω αλλάξει. Σε παρακαλώ, τηλεφώνησέ μου». Στάθηκα στην πόρτα κοιτάζοντας αυτή την αξιολύπητη προσπάθεια εξηλαίωσης και δεν ένιωσα τίποτα. Ούτε θυμό, ούτε λύπη, ούτε καν αηδία, μόνο κενό. Αυτός ο άντρας είχε καταστρέψει τη ζωή μου και νόμιζε ότι ένα φτηνό δαχτυλίδι θα το έφτιαχνε. Πέταξα το δαχτυλίδι και την κάρτα στον κάδο των σκουπιδιών δίπλα στο ασανσέρ και άφησα τα λουλούδια για όποιον τα ήθελε. Γύρισα στο διαμέρισμά μου, κλείδωσα την πόρτα και τελείωσα την πια κρύα πίτσα μου. Το επόμενο πρωί, ξύπνησα με ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. Ο Κένι με ρωτούσε πάλι αν είχα πάρει το δώρο του. Δεν τον μπλόκαρα. Ανταυτού, απάντησα με 2 λέξεις: «Προχώρα». Μετά, μπλόκαρα και αυτόν τον αριθμό. Ο Φεβρουάριος έγινε Μάρτιος. Το ιατρείο συνέχιζε να μου δίνει περισσότερες ευθύνες και ώρες. Εξόφλησα μία από τις μικρότερες πιστωτικές μου κάρτες. Η Ρόζαλη και εγώ βάψαμε το σαλόνι ένα Κυριακό απόγευμα, καλύπτοντας το βρώμικο μπέζ με ένα απαλό γκρι που έκανε όλο το διαμέρισμα να φαίνεται κάπως πιο καθαρό. Η μαμά μου τηλεφώνησε, έκπληκτη που ακουγόμουν πιο πολύ ο εαυτός μου. Μου πρόσφερε ακόμη και να με βοηθήσει με το οδοντίατρο αν πήγαινα να την επισκεφτώ για το Σαββατοκύριακο. Εξακολουθούσα να διστάζω. Ο πατριός μου και εγώ δεν τα πηγαίναμε ποτέ καλά, αλλά η ιδέα να αντιμετωπίσω επιτέλους το πονεμένο δόντι μου ήταν δελεαστική. Και ο Κένι τελικά φάνηκε να κατάλαβε το μήνυμα. Τα μηνύματα σταμάτησαν. Οι τυχαίες εμφανίσεις σταμάτησαν. Περιστασιακά έλεγχα το Instagram της Ντάρια και έβλεπα ότι είχε προχωρήσει με κάποιον άλλο. Ο λογαριασμός του Κένι ήταν ανενεργός για μήνες. Ανασυγκροτούμουν αργά, οδυνηρά, αλλά σταθερά. Δεν είχα επιστρέψει στο σημείο όπου ήμουν πριν. Δεν νομίζω ότι θα ξαναγίνω ποτέ εκείνη η κοπέλα, αλλά θα είμαι κάπου αλλού, κάπου πιο δυνατή, αν και πιο προσεκτική. Τελική ενημέρωση. Η ζωή συνέχισε. Οι ώρες μου στο ιατρείο αυξήθηκαν σε πλήρες ωράριο με πραγματικά προνόμια. Τελικά έφτιαξα το πονεμένο δόντι μου κατά τη διάρκεια μιας επίσκεψης στη μαμά μου το Σαββατοκύριακο. Η Ρόζαλη και εγώ ανανεώσαμε το συμβόλαιο του διαμερίσματος, παρόλο που εκείνη περνούσε τις περισσότερες νύχτες στο σπίτι του φίλου της. Η πιστωτική μου βαθμολογία ανέβηκε λίγο. Άρχισα να βάζω κάθε μήνα λίγα χρήματα στην άκρη για έκτακτες ανάγκες. Βγήκα ακόμη και σε 1-2 ραντεβού, αν και τίποτα σοβαρό. Η εμπιστοσύνη δεν επιστρέφει εύκολα όταν έχει καταστραφεί. Τον περασμένο μήνα, έλαβα ένα μήνυμα από την Τζέι. Είχε συναντήσει τον Κένι σε ένα καφέ. Είπε ότι είχε ρωτήσει για μένα, αλλά με σεβασμό. Ανέφερε ότι μετακόμιζε στο Πίτσμπουργκ για μια νέα αρχή. Την ευχαρίστησα για την πληροφορία, αλλά δεν το σκέφτηκα πολύ. Η μετακόμιση του Κένι φαινόταν το καλύτερο για όλους, γι' αυτό και έμεινα εντελώς άναυδος όταν άνοιξα την πόρτα του διαμερίσματός μου την περασμένη εβδομάδα και το βρήκα να στέκεται εκεί με ένα μικρό σακουλάκι δώρου. Η πρώτη μου αντίδραση ήταν να του κλείσω την πόρτα στα μούτρα, αλλά φαινόταν τόσο διαφορετικός, καθαρός, πιο υγιής, φορούσε ρούχα που του τέριαζαν. Σήκωσε αμέσως τα χέρια του, σαν να ένιωθε τον πανικό μου, και είπε ότι δεν θα έμενε, ότι έφευγε από την πόλη και ήθελε μόνο να αφήσει κάτι. Δέχτηκα διστακτικά τη σακούλα. Μέσα υπήρχε ένα μικρό κουτί και ένας φάκελος. Ο φάκελος περιείχε $1.500. Το κουτί περιείχε ένα δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι. Αυτό που είχε αγοράσει για την Ντάρια με τα δικά μου χρήματα. Αυτό που είχα δει στην ανάρτηση στο Instagram που ξεκίνησε όλο αυτό το εφιάλτη. Μου εξήγησε ότι όταν η Ντάρια τον άφησε, του πέταξε το δαχτυλίδι. Το είχε κρατήσει. Αρχικά σκόπευε να το βάλει ενέχειρο, αλλά δεν το έκανε ποτέ. Δεν μου το έδινε ως κάποια περίεργη ρομαντική χειρονομία. Μου επέστρεφε κάτι που τεχνικά ήταν δικό μου, αφού το είχα πληρώσει εγώ. Και ήθελε να αποφασίσω εγώ τι να το κάνω. Να το κρατήσω, να το πουλήσω, να το πετάξω στο ποτάμι. Ο Κένι είπε ότι είχε βρει δουλειά στο Πίτσμπουργκ. Ότι θα συνέχιζε να μου στέλνει χρήματα μέχρι να μου ξεπληρώσει όλα όσα μου χρωστούσε. Ότι λυπόταν ειλικρινά για όλα,
Ειδικά για τα σκληρά λόγια που μου είχε πει όταν τον αντιμετώπισα για την Τάρια. Ότι μου άξιζε κάτι πολύ καλύτερο και ότι ήλπιζε να το είχα βρει να το βρω σύντομα. Και μετά έφυγε. Μόνο ένα απλό χαιρετισμό και έφυγε. Την επόμενη μέρα πήγα το δαχτυλίδι σε έναν κοσμηματοπόλη. Δεν άξιζε ούτε το μισό από όσα είχε δώσει ο Κένι. Ο λίθος ήταν μικρότερος από όμικρον με τόνο, τι φαινόταν στις φωτογραφίες και η βάση ήταν μαζικής παραγωγής. Πήρα λίγο λιγότερα από $1,000, τα οποία έβαλα αμέσως στην τράπεζα. Αυτά ήταν. Αυτή είναι η ιστορία του Κένι. Τώρα είμαι καλά. Το ιατρείο μου έδωσε μια μικρή αύξηση τον περασμένο μήνα. Η Ρόζαλη μετακόμισε με το φίλο της, αλλά βρήκα μια νέα συγκάτοικο μέσω ενός συναδέλφου, μια ήσυχη μεταπτυχιακή φοιτήτρια που πληρώνει στην ώρα της και δεν κλέβει το φαγητό μου από το ψυγείο. Η πλάτη μου ακόμα με πονάει μερικές φορές τις βροχερές μέρες, ένα ενθύμιο από την εποχή που δούλευα στην αποθήκη. Η πιστωτική μου ικανότητα ακόμα ανακάμπτει. Ακόμα με πιάνω να ελέγχω 2 φορές τις κλειδαριές πριν πάω για ύπνο, αλλά χτίζω κάτι καινούριο, κάτι σταθερό. Δεν ξέρω αν ο Κένι θα ακολουθήσει πραγματικά το νέο του δρόμο. Οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν, αλλά αυτό είναι σπάνιο και συνήθως συμβαίνει με μικρά βήματα και όχι με δραματικές μεταμορφώσεις. Ίσως θα με ξεπληρώσει. Ίσως όχι. Έχω μάθει να μην χτίζω τα σχέδια μου με βάση τις υποσχέσεις των άλλων. Σας ευχαριστώ όλους για την υποστήριξη σε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Τα σχόλιά σας με βοήθησαν περισσότερο από όσο φαντάζεστε τις μέρες που ένιωθα εντελώς μόνη. Πιθανότατα δεν θα ξαναγράψω. Αυτό το κεφάλαιο τελικά έκλεισε, αλλά είμαι ευγνώμων για τους εικονικούς ώμους τους οποίους μπορούσα να στηριχτώ όταν τους χρειαζόμουν.